από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Φίλοι μου, καλησπέρα. Και με άλλο background. Άλλο background γιατί σήμερα κάνω αυτό το βίντεο από αγάπη και από θέληση στο να βοηθήσω όποιον μπαίνει στο παραδοσιακό ξύρισμα, γιατί έχω σε μηνύματα πάρα πολλές ερωτήσεις, πάρα πολλές απορίες που σε ορισμένους που γνωρίζουν το αντικείμενο μπορεί να φανούν σε εισαγωγικά και χαζές ερωτήσεις, όμως για κάποιον που δεν γνωρίζει σίγουρα δεν είναι χαζή ερώτηση. Ποτέ δεν υπάρχει χαζή ερώτηση. Πάντα υπάρχει ερώτηση για να μάθουμε και πάντα πρέπει να υπάρχει προθυμία για να εξηγήσουμε. Είμαι αυτής της άποψης και της φιλοσοφίας, όπως και εγώ βοηθήθηκα από πολλούς ανθρώπους στα πρώτα μου βήματα και το εκτιμώ πάρα πολύ. Δεν είμαι αγνώμων. Όλοι πρέπει να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τον νέο κόσμο που μπαίνει σε αυτόν τον χαοτικό χώρο και πραγματικά ώρες σκέφτομαι αν κάποιος ξεκινήσει και δεν έχει ιδέα από προϊόντα πνίγεται και είναι λογικό. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσω να δώσω με τον πιο απλό τρόπο σε αυτόν που δεν ξέρει να μάθει. Σαφέστατα θα υπάρχουν ξανά ερωτήσεις, το ξέρω, δεν σταματάνε ποτέ. Έχω όμως την χαρά και την υπομονή να εξηγώ. Λέγοντας παραδοσιακό ξύρισμα εννοούμε τον τρόπο ξυρίσματος που χρησιμοποιούσαν οι πρόγονοί μας, οι παππούδες μας, οι προπάππούδες μας, οι πατεράδες μας. Ξυρίζονταν με safety razor, με μηχανή ασφαλείας όπως λέγεται, όπου έπαιρνε την κοινή λεπίδα. Στις μέρες μας έχει αλλάξει αυτό. Πιστεύω πως είμαστε μειονότητα στον τρόπο ξυρίσματος. Οι περισσότεροι έχουν τα πλαστικά, τα πολυλέπιδα και τους αφρούς ξυρίσματος. Με λίγα λόγια, το γρήγορο ξύρισμα. Ο δικός μας τρόπος θέλει λίγο χρόνο παραπάνω και αρκετή υπομονή. Πριν αρχίσω λοιπόν να εξηγώ το κάθε τι ξεχωριστά, θέλω να πω πως αυτός ο τρόπος ξυρίσματος δεν ταιριάζει σε όλους. Ξέρω πάρα πολύ κόσμο που χρησιμοποιεί τα παρελκόμενα, δηλαδή πινέλο, σαπούνια, κρέμες, αλλά ξυρίζεται με πλαστικά. Το σέβομαι, εμένα έτυχε να μου ταιριάζει αυτός ο τρόπος ξυρίσματος, μου αρέσει πάρα πολύ, το απολαμβάνω. Σε πολλούς όμως ξαναλέω πως δεν ταιριάζει. Καλώς συνεχίζουν με τα υπόλοιπα με σαπούνια ή κρέμες, ανεξαρτήτου τιμής, και μόνο που έχουν αποβάλει τον αφρό από την καθημερινή συνήθεια από το ξύρισμα, είναι ένα κέρδος, γιατί πραγματικά με την πιο απλή κρέμα, με το πιο απλό σαπούνι, το δέρμα σου είναι τελείως διαφορετικό σε σχέση με το δέρμα που σου αφήνει ο κοινός αφρός των σούπερ μάρκετ. Όπως είπα, δεν ταιριάζει σε όλους αυτός ο τρόπος ξυρίσματος, όμως το ξύρισμα αυτό θέλει λίγο υπομονή. Πρέπει να δώσεις λίγο χρόνο στην διαδικασία. Πρέπει να δώσεις λίγο χρόνο στην επιδερμίδα σου να συνηθίσει την λεπίδα, γιατί έχεις μεταπηδήσει από ένα ξύρισμα, όπως είπα πριν, γρήγορο με πολυλέπιδο, το οποίο είναι ανώδυνο, για να κοπείς είναι πολύ δύσκολο. Τώρα για τον ερεθισμό παίζουν άλλα ρόλο που θα τα πούμε στη συνέχεια. Ας ξεκινήσω όμως λέγοντας πως κάποιος που θέλει να αρχίσει τον τρόπο αυτό σίγουρα θα έχει διαβάσει ορισμένα πράγματα και σίγουρα θα θέλει να μάθει τα πάντα ή σχεδόν τα πάντα.
Οπότε θα ξεκινήσω για τη διαδικασία πριν το ξύρισμα, το λεγόμενο pre-shave, όπου υπάρχουν κυρίως σε εξειδικευμένα καταστήματα ξυριστικών ειδών και όχι σε σούπερ μάρκετ, υπάρχουν προϊόντα τα οποία είναι για αυτή τη δουλειά, για να προετοιμάσουν το δέρμα και την τρίχα για ένα πιο ομαλό ξύρισμα. Ένα απλό και πολύ κοινό προϊόν είναι αυτό της Proraso, είναι σαν κρέμα. Τα προϊόντα τα οποία θα δείξω σήμερα είναι εντελώς τυχαία, ό,τι έπιασα στο χέρι μου αρκεί να δείξω για να δώσω σωστά να καταλάβει ο άλλος τι εννοώ. Πανέρχομαι λοιπόν στο pre-shave, είναι αυτή η κρέμα, τυχαίνει να είναι τώρα της Proraso, την οποία συνήθως σε βρεγμένο πρόσωπο την απλώνεις και κάνεις ένα ελαφρύ μασάζ. Πολλοί κόσμος το ξεπλένει, αρκετός κόσμος το αφήνει. Είναι και εδώ η απάντηση στο ότι δεν υπάρχει κανόνας, κάνω αυτό που με ευχαριστεί και με εξυπηρετεί. Εδώ έρχεται το ότι στη διαδικασία αυτή πρέπει να δώσω χρόνο για να δοκιμάσω. Μπορεί να με βολεύει να το αφήσω πριν εφαρμόσω το σαπούνι ή την κρέμα μου. Μπορεί να με βολεύει να το ξεπλύνω. Εσείς θα αποφασίσετε δοκιμάζοντάς το. Υπάρχουν και άλλα είδη pre-shave, υπάρχουν συγκεκριμένα λαδάκια τα οποία κάνουν την ίδια δουλειά. Εγώ, αν δεν χρησιμοποιήσω αυτό, χρησιμοποιώ συνήθως το κοινό σαπούνι γλυκερίνης που κάνω ένα ξέπλυμα στο πρόσωπό μου με σαπουνάκι γλυκερίνης. Θεωρώ πως είναι καλό. Επίσης, αν έχουμε κάνει ένα ζεστό μπάνιο πριν το ξύρισμα, είναι ένα είδους πολύ καλού pre-shave. Πινέλα. Μεγάλη ιστορία, όπως και οι υπόλοιπες. Υπάρχουν πινέλα διαφόρων ειδών, διαφόρων μεγεθών, πιο σκληρά, πιο μαλακά, από φυσική τρίχα, από συνθετική τρίχα. Θα τα δούμε όλα. Ξεκινάω από τα πιο κοινά πινέλα, το πινέλο που ίσως ξυριζόταν ο παππούς σου. Μιλάω για πινέλο χείρου, με φυσική τρίχα χείρου. Τα συγκεκριμένα τα αγαπώ πολύ. Βέβαια, αγοράζοντας ένα πινέλο χείρου, πρέπει να ακολουθήσεις μία διαδικασία για να σπάσει στην γλώσσα του ξυρίσματος η τρίχα, δηλαδή να μαλακώσει λίγο παραπάνω το πινέλο για να έχεις μεγαλύτερη απόλαυση, γιατί βγάζοντάς το από το κουτί είναι αρκετά σκληρή τρίχα, με αποτέλεσμα να μην το απολαύσεις και ίσως σε απογοητεύσει. Γι' αυτό λοιπόν, αγοράζοντας ένα πινέλο, καλό είναι να το μουλιάσουμε σε ζεστό νερό, να κάνουμε μία πλύση με σαμπουάν που χρησιμοποιούμε για τα μαλλιά μας και να αρχίσουμε να το δουλεύουμε στο χέρι με το σαμπουάν, ούτως ώστε να καθαρίσει σε βάθος. Πολλοί θέλουν να επισπεύσουν τη διαδικασία του σπασίματος ενός χοιρινού πινέλου. Ένα πινέλο θα σπάσει πάρα πολύ καλά μόνο κατά τη χρήση. Μόνο με φυσικούς τρόπους, με φυσιολογικούς τρόπους, δηλαδή με το να το χρησιμοποιώ. Υπάρχουν κάποια τρίξ, να το αφήσεις με σαπουνάδα μέσα σε ψυγείο, να το στεγνώσεις με σεσουάρ. Δεν έχω δοκιμάσει κάτι τέτοιο. Εγώ αυτό που κάνω, και σε ορισμένες περιπτώσεις θέλοντας να κάνω γρήγορο το σπάσιμο, είναι μέρες που δεν ξυρίζομαι, να πάρω ένα καινούριο πινελάκι μου, να το βρέξω, να βάλω κρέμα και να αρχίσω να το δουλεύω στο χέρι μου, σαν να είναι το πρόσωπό μου, απλά για να δουλεύουν οι τρίχες και σιγά σιγά με αυτή τη διαδικασία σπάει φυσικά το πινέλο, κάνει αυτήν εδώ την ψαλίδα, οπότε στο
Επόμενο μούλιασμα θα το δείτε ακόμα πιο μαλακό, θα έρθει στα επίπεδα που πρέπει. Καλό είναι τα πινέλα χείρου πριν το ξύρισμα 10 με 20 λεπτά να τα βουτάμε σε ένα ποτήρι με ζεστό νερό, όχι βραστό, ζεστό νερό, να τα αφήνουμε 10-20 λεπτά για να μουλιάσουν, να μαλακώσει η τρίχα, να έχει καλύτερη απόδοση. Αυτό βέβαια θα το δείτε καλή απόδοση μετά από 15 με 20 χρήσεις, θα είναι ένα σωστό πινέλο χείρου. Η δική μου συμβουλή για να σπάσει ομαλά είναι να το δουλεύετε στο χέρι σας, όπως είπα πριν, με σαπούνι ή κρέμα. Ασβοπίνελα. Και εδώ πολύ μεγάλη κατηγορία και λίγο μπερδεμένη κατηγορία. Το συγκεκριμένο είναι ένα two-band πινέλο. Υπάρχουν διαφορετικοί τύποι, άλλη τρίχα είναι πιο μαλακή, άλλη τρίχα τσιμπάει, άλλη τρίχα είναι πιο σκληρή. Έχει να κάνει η ονομασία και από το σημείο που παίρνουν την τρίχα από το ζώο για να δημιουργήσουν έναν θύσανο. Ξέχασα να πω πως θύσανος ονομάζεται αυτό το μπουκέτο με τις τρίχες σε πάση περιπτώσει. Οπότε και εδώ οι κατηγορίες είναι πολλές. Συνήθως τα καλά πινέλα ασβού είναι πιο ακριβά γιατί θεωρείται πως δουλεύει καλύτερα. Βέβαια και εδώ γούστα είναι αυτά, ότι αγαπάει ο καθένας. Επίσης θέλουν μούλιασμα την ίδια ώρα με έναν χείρο για να αποδώσουν καλύτερα. Κατά τη γνώμη μου οι ασβοί δουλεύουν πολύ καλύτερα με κρέμες και όχι με σαπούνια. Πινέλα αλόγου, ίσως η πιο μικρή κατηγορία και ίσως η πιο μη διαδεδομένη. Υπάρχει και λευκή τρίχα αλόγου. Εγώ τα αγαπώ, το συγκεκριμένο είναι πολύ μαλακό. Η άσπρη τρίχα αλόγου είναι ελαφρώς πιο σκληρή, οπότε ακολουθούμε τη διαδικασία για τους χείρους. Συνθετικά. Ο Θεός να μας φυλάει. Λοιπόν, η κατηγορία των συνθετικών πλέον έχει κερδίσει όλη την αγορά. Πλέον οι συνθετικοί θύσανοι δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα υπόλοιπα πινέλα. Δεν χρειάζονται κανένα είδους προετοιμασία. Πολλοί φίλοι τα μουλιάζουν πριν, εντάξει, δεν είναι κακό, απλά αναφέρω ότι δεν χρειάζεται. Έχουν ξεφύγει οι συνθετικές τρίχες στο σήμερα, στεγνούν πολύ εύκολα, είναι έτοιμα ξανά για χρήση. Πολύ απαλά πινέλα, βέβαια εξαρτάται τι δέσιμο έχει ο κόμπος και εδώ υπάρχουν διαφορές στο πόσο backbone έχουν. Το backbone είναι η αντίσταση που έχει το πινέλο στο δέρμα. Όπως καταλαβαίνετε, ένας χείρος είναι πιο σκληρός για να ανοίξει αυτό το λεγόμενο backbone, παρότι ένα συνθετικό που ανοίγει πολύ πιο εύκολα. Τα αγαπώ πολύ και τα συνθετικά γιατί είναι εύκολα, πολύ εύκολα πινέλα. Σαφέστατα σε ό,τι καινούργια αγοράζουμε πρέπει να γίνει ένα μπανάκι, ένας καθαρισμός. Αυτό δεν χρειάζεται καμία επεξεργασία περαιτέρω για να σπάσει, επαναλαμβάνω. Πολύ αγαπητά από όλο τον κόσμο. Τέλος, υπάρχουν και οι μίξεις τριχών. Το συγκεκριμένο είναι ένας ασβόχειρος, όπου έχει τρίχα χείρου και ασβού, το καταλαβαίνετε, είναι μίξ. Αν δεν κάνω λάθος υπάρχουν και αλόγου με χείρου, θα κάνω λάθος, δεν ξέρω, μπορεί να κάνω λάθος, πάντως υπάρχει εκείνη η μίξη. Έχουν και αυτά τη χάρη τους, κάποιος που δεν ξέρει δεν θα το καταλάβει ότι είναι ασβόχειρος, παρότι μικρό, αυτό βλέπετε ότι έχει πολύ καλή αντίσταση. Και αυτά αγαπημένα, αλλά τα δύο που χρησιμοποιώ πολύ και αγαπώ είναι χείρος και συνθετικό.
Η συντήρησή τους, γιατί και εδώ υπάρχει ένα μεγάλο άγχος. Τι κάνω με το πινέλο, τι κάνεις με το πινέλο, τίποτα δεν κάνεις με το πινέλο. Αφού τελειώσεις, ξέπλυνε το καλά, πολύ καλά. Εάν θέλεις, άφησε το και σε ένα ποτήρι με νερό να πέσει ό,τι έχει μέσα. Και αφού το βγάλεις από το νερό, στράγγιξέ το, πάρε μία πετσέτα και άρχισε να το σβουρίζεις εδώ, πάνω κάτω, δεξιά αριστερά, ώστε να στεγνώσει καλά. Η ίδια διαδικασία μπορεί να γίνει και με τον χύρο για να κάνουμε πιο γρήγορο το σπάσιμο, να το πιέζεις σε πετσέτα να το στεγνώνεις κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν παθαίνουνε τίποτα. Καλό είναι φορές να πάρετε μία χτένα με αραιά σχετικά δόντια, λίγο έτσι να τα χτενίζετε και να τα ξεμπερδεύετε, δεν είναι κακό. Τώρα για το αν πρέπει να μένουν τα πινέλα ανάποδα. Και σε αυτό έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Προσωπικά, επειδή έχω αρκετά, δεν έχω χώρο για να τα βάλω ανάποδα. Τα στεγνώνω πολύ καλά με τον τρόπο που σας έδειξα και τα αφήνω όρθια. Αν ξεκολλήσει, τι θα γίνει? Δεν θα γίνει τίποτα. Ξεκόλλησε, θα το κολλήσεις. Η ζωή συνεχίζεται. Διώξτε μακριά το άγχος από τέτοιου είδους χαζομάρες στο μυαλό σας. Απολαύστε τη διαδικασία. Κρέμες ξυρίσματος. Τις αγαπώ πολύ και αυτές. Κρέμες υπάρχουν σε μπολ. Κρέμες υπάρχουν σε σωληνάριο. Εξαρτάται το τι θέλει ο καθένας και τι βολεύει τον καθένα. Η κρέμα έχει τέτοια σύσταση σαφώς μαλακή. Η κρέμα από το σωληνάριο μπορείτε να φανταστείτε πώς είναι. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες κρέμες όπως αυτή η τσέλα, η οποία είναι σκληρή κρέμα. Πλησιάζει το σαπούνι και σαπούνι να το λέγαν δεν θα πέφταν έξω. Παίρνετε ό,τι ποσότητα θέλετε, ό,τι ποσότητα σας βολεύει. Δεν είναι ντροπή αν δεν φτάσει η κρέμα ή το σαπούνι να ξαναπάρω με το πινέλο μου για να το δουλέψω. Οι τρόποι που χρησιμοποιώ τις κρέμες στο μπολ μπορώ να πάρω από μέσα με το πινέλο μου. Δεν παθαίνει τίποτα και θα σας δείξω τη διαδικασία που κάνω εγώ. Φορτώνω μέσα από εδώ και με βρεγμένο πινέλο. Δεν με πειράζει και δουλεύω κατευθείαν στο πρόσωπο. Αν όχι, παίρνω ένα κουταλάκι, το βγάζω, το τοποθετώ σε ένα μπολ της αρεσκίας μου και δουλεύω μέσα εκεί το πινέλο μου, το λεγόμενο bow lathering, που ίσως να έχει κάποιος απορία για το τι σημαίνει αυτό, σε αντίθεση με το face lathering που δουλεύω το πινέλο μου στο πρόσωπο. Η ίδια διαδικασία με τις κρέμες στο σωληνάριο. Είτε τις βάζω στο πρόσωπό μου κατευθείαν και δουλεύω με το πινέλο, είτε σε ένα μπολ και δουλεύω εκεί με το πινέλο. Εάν βρέξω τη κρέμα σε μπολ, η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Αφού το ξεπλύνω με τον τρόπο που είδατε, το τοποθετώ σε ένα χαρτί έτσι ακριβώς. Από κάτω να παίρνει αέρα, να στραγγίξει, αφήστε το 5-10 ώρες, 24 ώρες μέχρι να στεγνώσει και την ξαναχρησιμοποιείτε, δεν θα πάθει τίποτα απολύτως. Σαπούνια ξυρίσματος. Σκληρά, μαλακά, ευκολοδούλευτα, δύσκολοδούλευτα. Απ' όλα έχει ο Μπαχτσές. Λοιπόν, ένα κοινό σαπούνι ξυρίσματος, το οποίο δεν θα βρείτε στα σούπερ μάρκετ, θα βρείτε, ξαναλέω, σε εξειδικευμένα καταστήματα, είναι αυτού του είδους που το πιέζω ελαφρά και μένει το αποτύπωμά μου. Τέτοιου είδους σαπούνια μπορεί να ακούσετε να τα ονομάζουν crop, αυτή η σύσταση. Υπάρχει σαπούνι πάρα πολύ σκληρό, όπως βλέπετε, και αυτό πάρα πολύ σκληρό, πάρα πολύ σκληρό. Αυτά τα σκληρά και μικρά
μπορεί ο καθένας να τα βρέξει και να τα δουλέψει ως stick στο πρόσωπό του, γιατί υπάρχει και σαπούνι σε stick. Αυτό της Λέα συγκεκριμένα. Τώρα το βρέχω, σβορίζω στο πρόσωπο και μετά με το πινέλο μου δημιουργώ τον αφρό. Το λεγόμενο blooming που ίσως έχετε ακούσει να γίνεται στα σαπούνια, λίγα λόγια, προσθέτουμε νερό μέσα στο μπολ που θα το δουλέψουμε, εάν το δουλέψουμε μέσα από εδώ. Αφού λίγο ξυπνήσουν τα αρώματα και πάρει την υγρασία που πρέπει, αδειάζουμε το νερό που είχαμε γεμίσει και αρχίζουμε και δουλεύουμε. Επίσης και από τα σκληρά και από τα μαλακά μπορώ να βγάλω σαπούνι, να το δουλέψω χώρια σε ένα ξεχωριστό μπολ. Είναι πολλοί κόσμος που δεν θέλει να δουλεύει μέσα από εδώ, θέλει να βγάζει μια ποσότητα και να την χρησιμοποιεί σε άλλο σκεύος. Κανένα πρόβλημα, είπαμε ξανά, ό,τι αγαπάει ο καθένας κάνει. Τέλος, υπάρχει και ένα σαπούνι σε σκόνη, το θρυλικό Splendid για όσους το ξέρουν. Ανά τον κόσμο δεν ξέρω, σίγουρα θα υπάρχει κάτι παρόμοιο, δεν το ξέρω. Το αναφέρω ως είδος σαπουνιού και αυτό. Αφού τελειώσω με τα σαπούνια μου, εάν δουλέψω μέσα από το μπολ, είτε σκληρό είτε μαλακό, η διαδικασία στεγνώματος και καθαρίσματος του μπολ είναι η ίδια. Βάζω νερό, αφήνω λίγο να βγουν οι αφροί, το ξεπλένω καλά, το γυρνάω ανάποδα και το αφήνω να στεγνώσει με την ησυχία του. Λεπίδες ξυρίσματος, και εδώ ένας χαμός. Υπάρχουν λεπίδες ήπιες, υπάρχουν λεπίδες άγριες, υπάρχουν λεπίδες γλυκές, υπάρχουν λεπίδες επιθετικές. Όλα στο παραδοσιακό ξύρισμα είναι υποκειμενικά. Όμως σαν τη λεπίδα δεν πρέπει να υπάρχει κάτι άλλο. Λεπίδες, επειδή είναι και το πιο φθηνό προϊόν στο ξύρισμα, δοκιμάστε όσες περισσότερες μπορείτε. Θα βρείτε αυτή που σας ταιριάζει. Μπορεί να αλλάξετε γνώμη στην πορεία, μπορεί να ξαναλλάξετε. Όμως θα δείτε ότι με το καιρό θα έχετε, αν όχι 2-3, σίγουρα 4-5 αγαπημένες. Έτσι να πω επιγραμματικά ότι οι πιο επιθετικές, δηλαδή αυτές που κόβουν ίσως περισσότερο, είναι η Feather, είναι η Perma Sharp, η Gillette Nasset είναι πολύ κοφτερή αλλά πολύ γλυκιά στο πρόσωπό μου. Τελευταία έχω κολλήσει πολύ με τις Astra, τις πράσινες, ενώ πολύ αγαπημένες μου είναι και η Perma Sharp. Οπότε μην ακούσετε κάποιον για το τι λεπίδα θα χρησιμοποιήσετε. Δοκιμάστε, ξεκινήστε με την πιο γλυκιά που κατά την άποψή μου είναι η Astra η πράσινη. Βέβαια όσοι φίλοι θέλουν να προσθέσουν κάτι μπορούν να το γράψουν εύκολα και άνετα σε σχόλιο για να διαβάσουν και οι νέοι συνδρομητές. Οπότε δοκιμάστε άπειρες. Και για τη λεπίδα με έχουν ερωτήσει τι γίνεται μετά. Μετά το ξύρισμα τη λεπίδα την βγάζεις, την ξεπλένεις με τρεχούμενο νερό. Ας υποθέσουμε ότι είναι βρεγμένη, τη σκουπίζετε με μία χαρτοπετσέτα, εν πάση περιπτώσει, με μεγάλη προσοχή να μην κοπείτε, και την ξανατοποθετείτε στο κυρόχαρτο αυτό, να είναι έτοιμη για την επόμενη χρήση. Πόσες φορές χρησιμοποιώ τη λεπίδα μου? Προσωπικά 2, 3, πάρα πολύ βαριά 4 φορές. Και εδώ κάνει ο καθένας ό,τι τον βολεύει και ό,τι αγαπά. Εντάξει, έχω ακούσει και κάτι τραβηγμένα, κάτι 15, 20, 25 χρήσεις. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, γιατί η λεπίδα, φανταστείτε, κόβει τρίχα, χάνει την κοπτικότητά της, ο αιθέρας παθαίνει ζημιά, οπότε αν χρησιμοποιήσεις μια πολυχρησιμοποιημένη λεπίδα, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα πάρεις ερεθισμό. Οπότε
ένας μπούσουλας από 2-4 φορές, άντε και 5 στο τσακίρ κέφι, είναι ok. Ξυριστικές μηχανές. Μαύρη τρύπα. Λοιπόν, ξυριστική μηχανή κλειστού τύπου. Τι εννοούμε κλειστού τύπου? Εννοούμε πως σε αυτό εδώ το σημείο δεν υπάρχει κάποιο κενό, δείτε το σαν μία μπάρα. Όταν λέμε 3 τεμαχίων, ακριβολογούμε 1 τεμάχιο, 2 τεμάχια, 3 τεμάχια. Υπάρχουν ξυριστικές 2 τεμαχίων και υπάρχουν και ξυριστικές one piece razor, όπως οι παλιές η Gillette, αλλά και σήμερα. Η κάτω πλάκα λέγεται base plate, θα το έχετε ακούσει ή θα το ακούσετε, και το πάνω λέγεται top cap. Η λαβή λέγεται λαβή. Η τοποθέτηση της λεπίδας, μιας και άνοιξα τώρα μια ξυριστική μηχανή, επειδή και σε αυτό υπάρχει απορία, κρατάω το top cap, βάζω τη λεπίδα μου, βάζω το base plate και είμαι έτοιμος σε όλες τις μηχανές. Οι κλειστού τύπου θεωρούνται λίγο πιο ήπιες. Δεν είναι όμως πάντα απόλυτο. Και εδώ έχει να κάνει με την γεωμετρία της κεφαλής. Κεφαλή εννοούμε base plate, top cap μαζί. Έχει να κάνει με το διάκαινο που έχει η κάθε μηχανή. Το διάκαινο είναι η απόσταση base plate με top cap. Έχει να κάνει με το πόσο έξω θα είναι η λεπίδα ή το πόσο μέσα. Παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Αποδεκτά ήπιες μηχανές είναι η Edwin Jagger η συγκεκριμένη, η Mercury 34 και πολλές ακόμα. Όμως, αν κάποιος που ξαφνικά από τριλέπιδο, τετραλέπιδο μεταπηδήσει εδώ, ίσως να μην του φανεί ήπια, μην μπερδεύουμε το προηγούμενο ξύρισμα με το νέο, όπως και ένας που χρησιμοποιεί χρόνια safety razors, μόλις ξυριστεί με μια μαχτρία θα του φανεί παιχνίδι. Και έτσι είναι. Ό,τι και αν χρησιμοποιώ, στην αρχή θέλει προσοχή. Θέλει ομαλές κινήσεις, ήπιες, με αγάπη. Ξυριστικές μηχανές ανοιχτού τύπου. Είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι εδώ υπάρχουν κενά, είναι σαν χτένα, μπορεί να τα ακούσετε και ανοιχτής κτένας. Πολλοί νομίζουν ότι οι open, οι μηχανές, οι ανοιχτές μπορούν να πάρουν γένεια πολλών ημερών. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Το ξύρισμα δεν είναι σωστό σε γένεια 15, 20, 30 ημερών. Όχι. Δεν θα ξυριστεί σωστά. Αν θες να ξυρίσεις γένεια 30 ημερών, καλό είναι να πάρεις μια ηλεκτρική ξυριστική μηχανή, να τριμάρεις ό,τι έχεις και μετά να ξυριστείς. Μην αγοράσει κάποιος μια μηχανή ανοιχτού τύπου έχοντας στο μυαλό του αυτό όταν ξυρίζεται μια φορά στις 20 μέρες. Οι ερεθισμοί είναι στο τσεπάκι του σίγουρα. Έχουν άλλη αίσθηση, λίγο πιο άγρια, βέβαια υπάρχουν και πολύ ήπιες ανοιχτού τύπου, όπως η 41C που μου έρχεται τώρα στο μυαλό. Είναι μια άλλη κατηγορία που έχει τους φαν της. Ξυριστικές μηχανές μονής κοπής ή single edge. Μονής κοπής εννοούμε ότι αν αυτή είναι μία λεπίδα παίρνει την μισή ακριβώς. Έχω μία πλευρά να ξυριστώ, τοποθετώντας εδώ, ας υποθέσουμε τη λεπίδα, ξυρίζουμε όπως ένα πλαστικό μπικ. Ωραίες μηχανές, οι μονής κοπής, και εγώ τις αγαπώ, και εδώ υπάρχουν και επιθετικές και ήπιες. Ρυθμιζόμενες ξυριστικές μηχανές, συγκεκριμένα η Progress, πολύ αγαπημένη. Τι εννοούμε ρυθμιζόμενες? Εννοούμε πως ρυθμίζουμε το ύψος
μπορείτε να το καταλάβετε. Στην πιο χαμηλή σκάλα είναι πιο ήπια μηχανή, στις παραπάνω ρυθμίσεις γίνεται πιο άγρια, πιο aggressive. Νιώθω και πολύ λεπίδα και σαφέστατα κόβει πιο δυνατά. Κάποιος θα σκεφτεί, ωραία, θα ξεκινήσω με μια ρυθμιζόμενη γιατί κάνει για τα πάντα. Και εδώ δεν είναι ακριβώς έτσι. Οι ρυθμιζόμενες έχουν αυτό το καλό, δηλαδή αν πάρω γένεια 5 ημερών σίγουρα θα το πάω στο πιο ψηλό, όμως και σε ένα δεύτερο ή τρίτο χέρι, θα πω μετά και γι' αυτό, σίγουρα έχω τη δυνατότητα να χαμηλώσω τη ρύθμιση, οπότε να είναι πιο ήπια στο δέρμα μου. Ξυριστικές μηχανές slant. Είναι λίγο διαγώνια. Μπορείτε να καταλάβετε την διαφορά από μια κλειστού τύπου. Είναι λίγο πιο αποτελεσματικές από τις κοινές κλειστού τύπου. Αυτή συγκεκριμένα είναι και slant, είναι και open comb. Υπάρχουν σαφέστατα και closed comb. Αυτή είναι semi-slant, γιατί μπορείτε να καταλάβετε ότι οι γωνίες δεν γυρνάν τόσο πολύ όπως σε αυτήν εδώ. Κόβουν, αν το θέλετε με τη λογική της λεμιτόμου, πολύ αποτελεσματικές μηχανές. Και εδώ υπάρχουν και γλυκές και πιο άγριες. Όταν ακούτε άγριες βέβαια μην τρομάζετε. Η συγκεκριμένη η Parker η semi-slant είναι πολύ γλυκιά slant μηχανή. Και τέλος υπάρχουν και οι λεγόμενες πεταλούδες TTO, Turn to Open, που είναι ένα κομμάτι όπως είχα πει στην αρχή. Βάζω τη λεπίδα πιο εύκολα, βιδώνω από κάτω και είμαι έτοιμος για ξύρισμα. Η επιλογή της μηχανής είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Γι' αυτό σε όποιον ξεκινάει προτείνω μια πεντάδα με εξάδα ξυριστικών μηχανών που είναι εύκολο να μπει στον χώρο. Βέβαια ξαναλέω ότι η όλη διαδικασία θέλει πολύ υπομονή. Αρχικά πρέπει να χαρτογραφήσετε, όπως πολύ σωστά λέγεται, το πρόσωπό σας, το πώς βγαίνουν οι τρίχες σας. Αν βγαίνουν εδώ κάθετα, θα ξυριστώ με την φορά της τρίχας. Θα δείτε ότι σε κάποια σημεία τα γένια σας βγαίνουν στραβά. Σε μένα παράδειγμα, εδώ είναι μέχρι εδώ είναι κάθετα, από εδώ ως εδώ πάνε ανάποδα. Οπότε μπορεί να με βλέπει κάποιος σε ένα βίντεο να κάνω έτσι εδώ και να νομίζει ότι κάνω κόντρα. Δεν κάνω κόντρα, πηγαίνω με τη φορά της τρίχας. Κόντρα θα έκανα εάν ξυριζόμουν έτσι. Η κόντρα μπορεί να γίνει αν το επιτρέπει η επιδερμίδα σου. Προσωπικά δεν κάνω γιατί ξέρω ότι θα πάρω ερεθισμό και δεν το θέλω σε καμία περίπτωση. Ξαναλέω, πολύ σημαντικό, δείτε πώς βγαίνουν οι τρίχες στο πρόσωπό σας και ξυριστείτε τουλάχιστον σε αρχικό στάδιο 2 φορές με την φορά της τρίχας και δείτε πώς θα πάει. Μπορεί σε λίγο καιρό να δείτε πως αντέχω κόντρα και αν θες τόσο πολύ να κάνεις κόντρα, ναι, να την κάνεις αφού στο επιτρέπει η επιδερμίδα σου. Χαρτογραφώντας λοιπόν τα γένια σου και σιγά σιγά θα αποκτήσεις και μια τεχνική πάνω στο ξύρισμα, χωρίς να ακούς ή να διαβάζεις τα γνωστά για τις μοίρες, για το πώς θα βάλεις την μηχανή. Μόλις την ακουμπήσεις θα καταλάβεις που ξυρίζει. Αν κάπου σε τραβάει θα αλλάξεις τη γωνία, θα το βρεις εντελώς μόνος σου. Ό,τι έχω πει ως τώρα είναι άγραφοι κανόνες. Εντάξει, ότι η closed είναι closed και η open είναι open, ναι. Όμως αυτή η closed σε μένα μπορεί να είναι η πιο ήπια ξυριστική μηχανή, σε σένα να είναι η πιο άγρια ξυριστική μηχανή. Πρέπει να δοκιμάζετε όσο μπορείτε περισσότερα. Σαφέστατα στην αρχή κάποιος θέλει να ξεκινήσει οικονομικά και είμαι αυτής της λογικής για να δει αν του ταιριάζει και ο τρόπος ξυρίσματος. Δεν θεωρώ σωστό ξεκινώντας να πάρω
το πιο ακριβό πινέλο, την πιο ακριβή ξυριστική μηχανή και το πιο ακριβό σαπούνι. Δεν θα καταλάβω τίποτα. Ειλικρινά, είναι σαν να βγάζεις δίπλωμα αυτοκινήτου και να σου κάνουν δώρο μια Lamborghini. Δεν θα τη χαρείς, το πολύ πολύ να καρφωθεί σε κάποια κολόνα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, το είπα έτσι χαριτολογώντας, αλλά έτσι είναι η αλήθεια. Δοκιμάζοντας σιγά σιγά απλά πράγματα για να συνηθίσω το δέρμα, να συνηθίσω τη διαδικασία, θέλει χρόνο όλη αυτή η ιστορία. Πιστέψτε με όμως ότι είναι ο πιο ωραίος τρόπος ξυρίσματος. Κλείνεσαι μέσα στο μπάνιο 20 λεπτά και ξεφεύγεις απ' όλα, γεμίζεις με αρώματα, γεμίζεις με προϊόντα, βέβαια εδώ έχουμε ξεφύγει. Κάποιοι λένε ότι το παραδοσιακό ξύρισμα είναι το πιο φθηνό απ' όλα. Θα συμφωνήσω αν μείνεις με ένα απ' όλα, λίγο δύσκολο βέβαια στις μέρες μας και ειδικά όταν κάποιος ξεκινάει, ξέρω το άγχος του ότι θέλει να δοκιμάσει και το ένα και το άλλο και αυτό το σαπούνι και εκείνο το πινέλο, όμως μετά από καιρό θα δεις και πιστεύω όλοι μας έχουμε δει πως με 2-3 πραγματάκια είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι. Συντήρηση μηχανών. Και εδώ δεν θα πω πολλά πράγματα και εδώ δεν θέλω να έχετε άγχος, δεν μπορώ τις μιζέριες, ειλικρινά, αχ θα πάθει μηχανή αυτό, αχ θα πάθει μηχανή εκείνο, δεν θέλω να τα ακούω αυτά. Ξεπλένετε με ζεστό νερό, αν έχουν μείνει υπολείμματα σαπουνιού ή κρέμας, λύνετε τη μηχανή σας, ξεπλένετε με λίγο σαπουνάκι χεριών ή απορρυπατικό πιάτων, τη στεγνώνετε καλά, αφήστε την ανοιχτή ένα βράδυ πάνω σε ένα κομμάτι χαρτί να στεγνώσει εντελώς και όλα είναι ok. Αποβάλλετε κάθε είδους άγχος, απολαύστε τη διαδικασία, θα το πω πάρα πολλές φορές. Αφού έχω τελειώσει το ξύρισμά μου, πολλές φορές εγώ χρησιμοποιώ την γνωστή πέτρα, το Alum Block. Σε βρεγμένο πρόσωπο βρέχω και την πέτρα και την εφαρμόζω, προλαμβάνει κάποιους ερεθισμούς, ίσως κάποια μικροκοψίματα, κάποιες αμυχές, μετά έχεις πολύ ωραία σφριγγυλή επιδερμίδα και αυτό όμως δεν είναι για όλους, κάποιους τους ενοχλεί, γι' αυτό μην την κρατάτε πολύ ώρα στο πρόσωπο, εφαρμόστε την και μετά από κάνα λεπτό το πολύ ξεβγάλτε, στεγνώστε και πάμε στο τελευταίο κομμάτι που είναι το after shave, είναι το μετά το ξύρισμα και εδώ αρκετές επιλογές, υπάρχουν after shave lotion με ενόπνευμα, χωρίς ενόπνευμα, υπάρχουν after shave balm, το πιο παχύρευστο που τα γνωρίζετε αυτά γιατί τα βλέπετε και στο σούπερ μάρκετ. Άλλοι πάλι βάζουν κάποιες κρέμες ενυδατικές και εδώ ό,τι αγαπάει ο καθένας. Εγώ έχω σαν μεγάλο σύμμαχο, ειδικά το βράδυ, όχι γιατί έχω ερεθισμούς, αλλά γιατί μου αρέσει το πώς ξυπνάω, έχω μεγάλο σύμμαχο την Nivea την μπλε. Την αγαπώ πάρα πολύ την Nivea και η μυρωδιά είναι αγαπημένη μου, περνάει όλη μου ζωή από αυτή τη μυρωδιά. Ο πατέρας μου την είχε λατρεία την Nivea, μόνο που δεν την έτρωγε. Θυμάμαι ότι την έβαζε έτσι με το δάχτυλο εδώ σε στίγματα και μετά πασάλιβε. Εκπληκτική κρέμα και πιστέψτε με, αν υποφέρετε από ερεθισμούς ή έχετε ένα κακό ξύρισμα κάποια μέρα, εφαρμόστε την Nivea μπλε και θα με θυμηθείτε. Κλείνοντας, υπενθυμίζω πως στο παραδοσιακό ξύρισμα και στο ξύρισμα κατά μια ευρύτερη έννοια δεν υπάρχουν κανόνες. Κάνω αυτό που μου αρέσει και αυτό που καταλαβαίνω ότι μου κάνει καλό στο δέρμα μου. Δεν υπάρχει πρέπει, δεν υπάρχει κανόνας. Πολύ σημαντικό η φορά της τρίχας. Δώστε χρόνο και έχετε υπομονή στο να συνηθίσετε το νέο τρόπο ξυρίσματος. Είναι πολύ διαφορετικό από τα υπόλοιπα και θα δείτε πως όλα θα πάνε καλά. Επίσης, η τιμή, το οικονομικό δεν καθορίζει το ξύρισμα.
Το ξύρισμα το κάνετε εσείς και θα δείτε μετά από καιρό, εφόσον αποκτήσετε την λεγόμενη τεχνική, εν πάση περιπτώσει, θα ξυρίζεστε με τα πάντα. Φίλοι μου, πιστεύω πως κάλυψα ένα πολύ μεγάλο μέρος από απορίες και ερωτήσεις που ενδεχομένως θα είχαν κάποιοι νέοι ειδικά στο χώρο. Περιμένω από κάτω σχόλια και περαιτέρω συμβουλές που, γιατί και εγώ ακόμα μαθαίνω νέα πράγματα, εφαρμόζω νέα πράγματα, άλλα μου κάθονται, άλλα όχι. Το καλό είναι να υπάρχει θέληση, να υπάρχει αγάπη και το πολύ σημαντικό για να πάει καλά ένα ξύρισμα είναι η διάθεση. Πάντα η διάθεση πρέπει να είναι ψηλά. Φίλοι μου, σας χαιρετώ. Καλή συνέχεια.